Αρνητικό το κλίμα σήμερα εδώ των πολιτών της Νέας Ερυθρέας, στην πλατεία όπου γίνεται συζήτηση για το σχέδιο Καλλικράτης. Νομίζω πως η Ερυθρέα πληρεί τις προϋποθέσεις να είναι ένας ανεξάρτητος δήμος και να προχωρήσει έτσι. Θα προτιμούσαμε να είναι πιο μικροί οι δήμοι για να έχουν μια προσωπική σφραγίδα, αλλά εφόσον δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό, θα αποδεχτούμε και θα πολεμήσουμε ώστε ο Δήμος της Νέας Ερυθρέας να διατηρήσει όσο το δυνατόν την ιδιαίτερη ιστορία του και την παράδοσή του από τα παράλια της Μικράς Ασίας. Απογοήτευση σκέτη. Η Ερυθρέα πρέπει να μείνει μόνη της με την Εκάλη και ένα όμορο βόρειο δήμο, αν θέλουν να την κάνει πιο μεγάλη. Πρέπει να γίνει κάποια συνένωση για να πληρούν πληθυσμιακά οι καινούργιοι δήμοι τις δυνατότητες να εκπροσωπούνται. Μπορούσαμε κάλλιστα να ενωθούμε μαζί με την Εκάλη και η Κηφισιά να μείνει μόνη της σαν δήμος. Βασικά δεν υπάρχει κάποια μεταρρύθμιση, έτσι. Δεν καταλαβαίνω τι θα αλλάξει στην καθημερινότητα του πολίτη της Νέας Ερυθρέας. Σε τι θα τον εξυπηρετήσει, ας πούμε. Εμείς θα μείνουμε μόνο η Ερυθρέα. Ούτε συνένεση ούτε για την Εκάλη ουσιαστικά. Όχι η Κηφισιά που δεν μας στέλνει με καμία δύναμη, αλλά ούτε και με την Εκάλη δεν θέλω εγώ προσωπικά, γιατί με γίνει με θέρμα εδώ. Για την τηλεόραση του Δήμη News, Χριστίνα Ευαγγέλου. Δήμη News. Πάντα κοντά στον πολίτη.